Καλησπέρα, καλώς ορίσατε στο podcast μου «Ο Κήπος του Λαϊόντερ», στην δεύτερη σεζόν του podcast αυτού. Καλή χρονιά να έχουμε, χαρούμενο 2026 και πάμε να ξεκινήσουμε δυναμικά. Έχω να ακουμπήσω το μικρόφωνο πάρα πολύ καιρό, έχω να το πιάσω στα χέρια μου πάρα πολύ καιρό. Μιλάμε τώρα από τον Ιούλιο του 2024. Για όσους δεν το ξέρουν, το 2024 ξεκίνησε το podcast, εκεί τον Απρίλιο, και νομίζω τον Ιούλιο το σταμάτησα. Και τώρα αποφάσισα να επιστρέψω. Αποφάσισα ότι δεν είχε τελειώσει η δουλειά μου, ότι έπρεπε να επιστρέψω σε εσάς και να μοιραστώ μαζί σας διάφορα πράγματα τα οποία μου συμβαίνουν στη ζωή μου. Πάρα πολλά πράγματα καθημερινά, σκέψεις, συνειδητοποιήσεις, συμπεράσματα. Η ενήλικη ζωή έχει τα πάντα μέσα, πράγματα για τα οποία δεν σε προετοιμάσει κανείς, και πολλές φορές αισθάνομαι ότι θέλω να τα πω σε κάποιον, να τα μοιραστώ, να τα καταλάβουμε παρέα, να τα αναλύσω. Γιατί, κοιτάξτε, εγώ τώρα αυτή τη στιγμή μιλάω σε ένα μικρόφωνο μόνος μου στο σπίτι μου. Όμως αυτή η ανάλυση εμένα με βοηθάει. Είναι σαν να κάνω μια ψυχοθεραπεία, αλλά αυτοψυχοθεραπεία. Μια αυτοθεραπεία θα έλεγε κανείς. Αλλά κοιτάξτε, μέσα από το να τα ηχογραφώ και να σας τα δίνω να τα ακούτε, μπορεί και εσείς κάτι να παίρνετε, το οποίο έτσι γίνεται ένας κύκλος. Μετά μου στέλνετε ένα μήνυμα εσείς και εγώ μετά εμπλουτίζεται μέσα μου η γνώση αυτή η εμπειρία εμπλουτίζεται και συνειδητοποιώ ότι δεν είμαι μόνος μου σε αυτή τη ζωή που περνάω αυτά που περνάω, αλλά είμαστε πάρα πολύ μέσα σε αυτό. Και γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να επιστρέψω σε αυτό το podcast και ναι, νομίζω ότι δεν έχει τελειώσει ακόμα αυτή η ιστορία. Ένας από τους λόγους που σταμάτησα το podcast ήταν επειδή ένιωθα ότι δεν έκανα αυτά που έλεγα. Και γενικότερα εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ να φλιαρώ και να μην έχω λόγο πίσω από αυτή τη φλιαρία. Δηλαδή, δεν υπάρχει κανένας λόγος να πιάσω ένα μικρόφωνο και να λέω πράγματα και να λέω ναι, έτσι πρέπει να ζήσεις τη ζωή, έτσι είναι καλό να ζήσεις τη ζωή, αυτό είναι καλό να κάνεις κτλ. Και τελικά να μην το κάνω εγώ ίδιος. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Και το λέω όλο αυτό γιατί το podcast το ξεκίνησα σαν ένα προϊόν αυτοβελτίωσης. Έτσι ώστε να το ακούμε και να αισθανόμαστε ότι θα βρούμε κάτι χρήσιμο μέσα σε αυτό, θα ακούσουμε κάτι χρήσιμο και θα το εντάξουμε στη ζωή μας, θα το προσαρμόσουμε στη ζωή μας και θα την κάνουμε λίγο καλύτερη. Όταν εγώ ίδιος δεν κάνω αυτά που λέω και όταν πέφτω κι εγώ στις ίδιες παγίδες και στις ίδιες λούπες που με τρώνε χρόνια, ανασφάλειες, κομπλεξιλίκια, οτιδήποτε είναι αυτό, ποιος ο λόγος να λέω στον κόσμο ότι κοιτάξτε, αυτό είναι το σωστό, αυτός είναι ο σωστός δρόμος και αυτό είναι καλό να κάνεις κτλ. Δεν υπάρχει λόγος. Και έτσι αισθανόμουν ότι ποιος είμαι εγώ για να λέω στον κόσμο τι να κάνει και πώς να το κάνει, όταν εγώ ίδιος πρώτα απ' όλα δεν το εφαρμόζω στη ζωή μου, και δεύτερον, ποιος είμαι εγώ στην τελική, στα 24 μου χρόνια τότε, που ξέρω κάτι άλλο που δεν το ξέρει αυτός που θα με ακούσει. Δηλαδή με πιάσαν κάτι τέτοιες σκέψεις και δεν αισθανόμουν ότι ήθελα να το συνεχίσω. Επίσης μου έπαιρνε και πάρα πολύ χρόνο το μοντάζ και όλα αυτά, γιατί έκανα και βίντεο podcast τότε, και το θέμα είναι το εξής, ότι είχα λάβει αρκετά μηνύματα και κόσμο ο οποίος μπορεί να με βλέπει στον δρόμο και μου λέγει ότι ακούω το podcast σου, και μηνύματα τα οποία μου έλεγαν ότι ρε εσύ πότε θα συνεχίσεις το podcast, πότε θα συνεχίσεις τα επεισόδια, γιατί δεν μας μιλάς άλλο. Και έλεγα ρε εσύ λες να το κάνω, και τελικά αποφάσισα να το κάνω, γιατί αισθάνομαι μια ηρεμία στο ότι αισθάνεστε κι εσείς ηρεμία μέσα από αυτά τα επεισόδια, γιατί αυτός ήταν πραγματικά ο λόγος που το ξεκίνησε όλο αυτό, να είναι ένα safe place για όλα τα πλάσματα αυτού του πλανήτη που έχουν ανάγκη να αισθανθούν μια ηρεμία, μια ασφάλεια, να αισθανθούν ότι υπάρχει ένας άνθρωπος εκεί έξω ο οποίος τους καταλαβαίνει και ο οποίος περνάει όλα αυτά που περνάνε και εκείνα. Και γι' αυτό το λόγο επιστρέφω, αυτή τη φορά πιο δυναμικά, αυτή τη φορά με περισσότερη έτσι, πώς να το πω,
έχω οργανώσει κάποια πράγματα συγκεκριμένα, με συγκεκριμένο τρόπο, ώστε να μην αγχωθώ και ώστε να μην χρειάζεται κάθε εβδομάδα να πρέπει οπωσδήποτε να βρω κάτι για να πω. Ανοίγω το μικρόφωνο, πιάνω το μικρόφωνο όποτε το έχω ανάγκη, όποτε το αισθάνομαι, όποτε αισθάνομαι ότι θέλω κάτι να πω και τα ανεβάζω όμως, κοιτάξτε, τα ανεβάζω, από εδώ και πέρα θα το δείτε, κάθε εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα στο ραντεβού μας, όποτε είναι αυτό που θα αποφασίσει ο μελλοντικός Λαϊόντερ. Δηλαδή, ο μελλοντικός Λαϊόντερ εννοούμε σε λίγο καιρό που θα πρέπει να αποφασίσω πότε θα βγαίνει. Ή θα είναι η Τετάρτη ή η Πέμπτη, θα δούμε. Αλλά θέλω να σας πω αυτό, ότι αποφάσισα να γίνω λίγο πιο οργανωτικός και να ξεκινήσω την ηχογράφηση των επεισοδίων λίγο πιο πριν, για να τα έχω έτοιμα στην ώρα τους, όποτε είναι αυτή η ώρα που θα αποφασίσω εγώ, και να μην περιμένετε κι εσείς και να μην ζορίζομαι κι εγώ να βρίσκω θέματα. Τέλος πάντων, μια που έκανα αυτή την εισαγωγή την τεράστια, να πάμε στο σημερινό μας θέμα του πρώτου επεισοδίου της δεύτερης σεζόν του κήπου του Λαϊόντερ. Λοιπόν, και πάμε να δούμε το εξής. Καλή χρονιά πρώτα απ' όλα. Καλή χρονιά. Πέρασε το 2025 και ήθελα να ξεκινήσω αυτό το podcast με όλες τις σκέψεις που έχω αυτή την περίοδο. Είναι μια χρονιά η οποία ήταν πάρα πολύ γεμάτη. Έγιναν πάρα πολλά πράγματα σε όλων τις ζωές μας. Δεν έχω ακούσει έναν άνθρωπο να μου πει ότι ήταν η καλύτερη μου χρονιά ή ότι πέρασε αυτή η χρονιά ανεπαίσθητα. Όλοι την έχουν βιώσει αυτή τη χρονιά αρκετά δυναμικά. Και εγώ έρχομαι εδώ να κάνω το συνήγορο του διαβόλου και να πω το εξής. Δεν είναι η ώρα να αυτομαστιγωθούμε και να αρχίσουμε να μετράμε τα λάθη μας και όχι τα σωστά μας. Καταλαβαίνω ότι κάθε φορά που κλείνει ένας κύκλος και κλείνει μια χρονιά, έχουμε όλη αυτή την τάση να θέλουμε να αλλάξουμε τη ζωή μας και να θέλουμε να δούμε τι κάναμε σωστά και τι κάναμε λάθος. Και είμαι και εγώ ένοχος σε αυτό. Είμαι ένοχος διότι γενικότερα είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί συνέχεια να βελτιώνει τη ζωή του. Έχω αυτό το πράγμα μέσα μου και μ' αρέσει να κάνω και παρέα με άτομα τα οποία έχουν συνέχεια έναν σκοπό, έχουν συνέχεια κάτι το οποίο θέλουν να κατακτήσουν και να καταφέρουν καλύτερα. Έτσι είμαι και εγώ, προσπαθώ συνέχεια να δω τι μπορώ να μάθω καλύτερα. Είμαι ένας αιώνιος μαθητής. Και αυτός είναι νομίζω ο αυτοσκοπός μου στη ζωή αυτή, να μάθω όσα περισσότερα μπορώ για τον εαυτό μου, να με φτιάξω εννοώ, να φτιάξω τους κανόνες μου, να δω ποιος είμαι, να δω τι έχω ανάγκη, να δω πώς μπορώ να με βελτιώσω, να δω πώς μπορώ αυτό το μοντέλο που έχω μπροστά μου να το εμπλουτίσω και να το κάνω καλύτερο. Έτσι λοιπόν, κάθε τόσο κάνω μία αυτοκριτική, κάνω ένα reflection, κάνω έτσι αρχίζω λίγο να σκέφτομαι τι έκανα σωστά, τι έκανα λάθος, τι πρέπει να αποφύγω τη χρονιά που έρχεται στο επόμενο διάστημα, τι πρέπει να σταματήσω να κάνω, τι πρέπει να κάνω περισσότερο. Και πολλές φορές με πιάνει μία μεγάλη, ρε παιδί μου, ένα μεγάλο παράπονο. Γιατί δεν έκανα αυτό? Γιατί δεν βιάστηκα? Γιατί δεν δούλεψα παραπάνω? Γιατί? Πολλά γιατί. Όμως θέλω να σας πω το εξής. Η ζωή πάρα πολλές φορές είναι πολύ δύσκολη και ερχόμαστε σε μια τέτοια αυτοκριτική σε καθημερινή βάση. Κάνουμε αυτομαστίγωμα και κατηγορούμε τον εαυτό μας και το στείνουμε στον τοίχο και τον βάζουμε τιμωρία με το ένα πόδι. Συνέχεια το κάνουμε αυτό. Γιατί ακριβώς η ζωή είναι αρκετά δύσκολη πολλές φορές. Εγώ γενικότερα δεν θέλω να πιστεύω ότι η ζωή είναι δύσκολη. Δεν μου αρέσει αυτό το mindset καθόλου. Είναι μια αυτοεκπληρούμενη προφητεία, την οποία εάν πιστεύεις εσύ ότι η ζωή είναι δύσκολη, η ζωή θα είναι δύσκολη. Εάν πιστεύεις ότι η ζωή είναι εύκολη, ναι, η ζωή θα είναι εύκολη. Τέλος. Αυτό είναι κανόνας. Εννοείται η ζωή θα φέρει και τις δύσκολες στιγμές της, θα φέρει και τις στιγμές που θα σε ζορίσουν και γενικότερα θα σε δοκιμάσει πάρα πολύ. Μέχρι να μπορέσεις να πεις με σιγουριά ότι η ζωή είναι εύκολη. Δηλαδή το σύμπαν γενικότερα του αρέσει να σε δοκιμάζει, ρε παιδί μου. Του αρέσει να σε κάνει να αμφισβητείς, να λες
θέλει να σου πει, ρε παιδί μου, όντως το πιστεύεις? Όντως το πιστεύεις ότι η ζωή είναι εύκολη? Για να δούμε, για να σου πετάξω 15.000 πράγματα, να δούμε πόσο εύκολη είναι η ζωή για σένα. Όμως πραγματικά αισθάνομαι ότι εάν δεν πιστεύεις ότι η ζωή είναι εύκολη, θα έρχονται μόνο κακά πράγματα. Και έχουν περάσει περιόδοι στη ζωή μου που πραγματικά αισθανόμουν ότι η ζωή είναι πανεύκολη, η ζωή είναι όμορφη, η ζωή έχει συνέχεια ευκαιρίες, συνέχεια πράγματα, και όντως μου ερχόντουσαν συνέχεια αυτά τα πράγματα. Ή που είχα φτιάξει τέτοιο mindset, τέτοιο mentality, τέτοια έτσι νοητική κατάσταση που μπορούσα να διαχειριστώ οτιδήποτε μου ερχότανε με μεγάλη αισιοδοξία. Εγώ δεν πιστεύω ότι η ζωή είναι δύσκολη με όμορφες στιγμές. Εγώ πιστεύω ότι η ζωή είναι εύκολη με δύσκολες στιγμές. Και είναι κάτι φυσιολογικό, γιατί αν δεν ερχόντουσαν δύσκολες στιγμές, δεν θα καταλαβαίναμε και τις όμορφες. Αν δεν ερχόταν το βράδυ, δεν θα βλέπουμε τα αστέρια και δεν θα απολαμβάναμε τον ήλιο το πρωί. Αλλά η ζωή, παρόλο που εγώ θέλω να πιστεύω ότι είναι εύκολη και ότι είναι ωραία, έρχεται συνέχεια με ζόρικα tasks, με ζόρικα tests, με δοκιμασίες. Πολύ ζόρικες, καθημερινά. Για παράδειγμα, εγώ μένω στην Αθήνα. Η Αθήνα είναι μια ζούγκλα που λένε όλοι, την κλισέ φράση. Τα έχω παίξει τελείως με αυτή την ζούγκλα. Τα έχω παίξει. Δηλαδή, δεν μπορώ να ισορροπήσω από δέντρο σε δέντρο. Αλήθεια σας λέω. Έχω πάθει λίγο σοκ. Και δεν ξέρω για πόσο καιρό αυτό θα μπορώ να το ανέχομαι. Είναι τα μέσα, είναι οι αποστάσεις που θέλεις να πας, να κάνεις τη δουλειά σου σε δημόσιες υπηρεσίες και για να πας από τη μία στην άλλη περνάει μία ώρα. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα? Εγώ έχω μεγαλώσει στην Κρήτη, στο Ηράκλειο Κρήτης. Κατέβαινες κάτω στο κέντρο και έλεγες σήμερα θα κάνω 3 δουλειές. Και ήταν η μία λίγο πιο κάτω από την άλλη. Αυτό δεν γίνεται στην Αθήνα. Αυτό το πράγμα σου δημιουργεί πάρα πολύ άγχος. Εσωτερικά, το εσωτερικεύεις, το κρατάς στο σώμα σου. Παντού είσαι ένα κινούμενο άγχος. Για αυτόν τον λόγο όμως ακριβώς δεν πρέπει να αυτομαστιγωνόμαστε. Γιατί καθημερινά η ζωή σε μία πόλη, ας πούμε, αν με ακούτε τώρα από πόλη, θα το καταλάβετε. Μπορεί να ζείτε στο χωριό και να μην το αισθάνεστε αυτό. Να είναι λίγο πιο απλά τα πράγματα. Αλλά επειδή καθημερινά σε χτυπά η ζωή και η υπηρετώδης ρυθμή της, αναπόφευκτα θα κάτσεις με τον εαυτό σου και θα πεις «Πόρε φίλε, πάλι δεν πρόλαβα να κάνω αυτό. Πόρε φίλε, πάλι το έλουσα αυτό και τεμπέλιασα, γιατί κοιμήθηκα ρε γάμο το παραπάνω αφού έπρεπε να σηκωθώ». Και συνέχεια κάνεις ένα αυτοκυνηγητό. Κυνηγάς τον εαυτό σου να του πεις τι έκανε λάθος. Και αυτό είναι πάρα πολύ κουραστικό. Μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε γιατί έχουμε μάθει να ζούμε έτσι, παιδιά. Έχουμε μάθει ότι αυτό είναι το normal μας. Ότι καθημερινά θα συμβαίνει αυτό το πράγμα. Και ότι είναι normal. Και ακούς μετά κάποιον να σου λέει ότι η ζωή είναι εύκολη. Παίρνω ό,τι θέλω. Και λες, μα καλά, το έχει χάσει. Λες, είναι αλλού το άτομο. Εννοείται σου φαίνεται περίεργο. Γιατί σε έχουν μάθει γενιές και γενιές ότι η ζωή είναι δύσκολη, ότι όλα είναι δύσκολα, ότι πρέπει να χτυπιέσαι, ότι πρέπει να δουλεύεις πάρα πολύ σκληρά. Όλα αυτά τα οποία τα έχουμε μάθει από τους γονείς μας, από τους παππούδες μας και γενικότερα τα αναπαράγουμε και ο ένας με τον άλλο. Και προφανώς χρειάζονται τα πράγματα δουλειά για να τα καταφέρεις, εννοείται. Αυτό δεν λέω ότι δεν ισχύει. Όμως υπάρχουν τόσες δοκιμασίες εκεί έξω, σε αυτή τη ζωή που ζούμε καθημερινά, στην ενήλικη ζωή, που το να είμαστε και αυστηροί με τον εαυτό μας μπορεί να αποβεί καταστροφικό. Μπορεί να είναι το τέλος. Και επειδή είναι μια περίοδος τώρα που βάζουμε τον εαυτό μας κάτω και λέμε «Όπα, για να δούμε τι κάναμε αυτή τη χρονιά», είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνει καταστροφικό το αποτέλεσμα και να πούμε δεν κατάφερα ούτε αυτό που ήθελα, δεν κατάφερα το άλλο. Αγάπη μου, πότε να το καταφέρεις? Πες μου, πότε να το καταφέρεις? Όταν έτρεχες για το ένα ή όταν έτρεχες για το άλλο? Τον Μάρτιο που μας πέρασε, του 2025, ήθελα να κάνω μια δουλειά, δεν θυμάμαι τι δουλειά ήθελα να κάνω ακριβώς. Κάτι ήθελα να κάνω, ήθελα να τρέξω κάτι. Και έρχεται ο Απρίλης και λέω, ρε φίλε γαμώτο, πάλι δεν πρόλαβα. Λέω, έλεος, λέω Λαϊόντερ, δεν πρόλαβες να κάνεις αυτό που ήθελες. Και μετά κάθομαι και λέω, ρε εσύ, πότε να προλάβαινες? Έβγαλα 2 τραγούδια, 2 βίντεο κλιπ, έκανα άλλα 2 βίντεο για ένα άλλο project που είχα να κάνω,
Και αρρώστησα μέσα σε όλα αυτά εξαιτίας όλων αυτών. Εξαιτίας όλων αυτών αρρώστησα. Η πρώτη μου κουβέντα ποια ήτανε? Πάλι δεν πρόλαβα να κάνω αυτό που έπρεπε να κάνω. Ναι, αλλά έκανες άλλα 15.000. Δηλαδή, πώς να προλάβεις να κάνεις κάτι? Λέμε, γιατί δεν σηκώνομαι πιο πρωί? Ναι, να μην κοιμηθείς κιόλας. Θα μου πεις, ναι, αλλά άμα δεν σηκωθώ πρωί, δεν θα καταφέρω να βάλω μέσα στη ζωή μου και αυτό το χόμπι, να κάνω και το άλλο πράγμα. Και δεν το έκανα. Ξέρετε πόσες φορές έχω πει να μάθω ισπανικά? Πάρα πολύ. Το έχω πει, το λέω χρόνια. Εγώ από το 2018 μαθαίνω ισπανικά εγώ. Και δεν κάθομαι γιατί η ζωή συμβαίνει με τόσο περίεργους ρυθμούς, τόσο... είναι ρε παιδί μου, είναι περίεργη η ζωή. Έρχεται συνέχεια, ειδικά αν μένεις σε πόλη, συμβαίνει το ένα πράγμα, πας να ηρεμήσεις, λες ωραία τώρα θα κάτσω να κάνω αυτό και μετά συμβαίνει κάτι άλλο, ασχολείσαι με αυτό 5 μέρες, περνάει αυτό, λες θα κάνω κάτι άλλο τώρα, ξέχασα ισπανικά. Ξεκινάς, κάθεσαι, μετά βαριέσαι, μετά κουράζεσαι και μετά αρρωσταίνεις, κάτι γίνεται, είσαι μια εβδομάδα άρρωστος, μετά κάτι γίνεται στη δουλειά σου, ασχολείσαι με αυτό και μετά ξεχνάς ότι εσύ θέλεις να μάθεις ισπανικά και έχουν περάσει 2 μήνες. Η ιστορία της ζωής μου. Όμως, δεν ξέρω τι λειτουργεί με εσάς. Εμένα πολλές φορές λειτουργεί το να πω πάμε, ναι, τώρα δεν θέλω άλλο να ζω έτσι, πάμε δυνατά, ναι, αλλά κάπου όπα. Δεν χρειάζεται η αυστηρότητα στη ζωή μας και η αυστηρότητα στον εαυτό μας. Χρειάζεται η πειθαρχία, είναι καλό και εκεί πραγματικά βλέπεις εάν τα κατάφερες και αν κατάφερες να σπάσεις τις λούπες που σε παγιδεύουν όλα αυτά τα χρόνια. Αν κατάφερες να σπάσεις τις συνήθειες του παλιού σου εαυτού. Αυτό είναι τέλειο όταν το καταφέρνουμε και θέλει πολύ δύναμη και είναι αρκετά δύσκολο. Όμως πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό και πιστεύω ότι μπορούμε να το καταφέρουμε. Απλά πρέπει να είμαστε πάρα πολύ δυνατοί και οργανωμένοι και πειθαρχημένοι και να έχουμε ένα καθαρό κίνητρο. Τώρα όμως, σε αυτή τη φάση, στο Γενάρη του 2026, δεν είναι η ώρα να κάνουμε μια σκληρή αυτοκριτική. Να κάνουμε μια αυτοκριτική, να δούμε που είμαστε, αλλά όχι να σαπίσουμε τον εαυτό μας στο ξύλο για όλα αυτά που δεν έκανε. Είναι κρίμα. Είναι κρίμα γιατί είναι και μια περίοδος που δεν μπορείς να κάνεις και πάρα πολλά πράγματα. Είναι χειμώνας. Και αυτό που θα σας πω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι για όσα άτομα αυτή τη στιγμή με ακούνε και πιστεύουν σε κάτι λίγο πιο spiritual κτλ. Είναι χειμώνας. Η φύση δεν είναι έτοιμη να ανοιχτεί και να σου δώσει αυτή την ενέργεια να κάνεις πράγματα. Περνάμε μία φάση, τα ζώα πάνε για χειμερή ανάρκη. Κουκουλώνονται, χουχουλιάζουν, έχουν πέσει τα φύλλα, είναι όλα πάρα πολύ παγωμένα. Θέλουμε να πάμε στο καβούκι μας, στη σπηλιά μας, στο σπιτάκι μας, στο δωμάτιό μας. Θέλουμε να χαθούμε. Αυτό για κάποιο λόγο γίνεται. Αυτό γίνεται ώστε όταν έρθει μετά πάλι ο ήλιος, μετά από λίγους μήνες, να έρθει πάλι ο ήλιος και να ανθίσει πάλι η ζωή, να μας υποδεχτεί, να βγούμε έξω, να κάνουμε πράγματα. Δεν γίνεται τώρα να κάνουμε όλα αυτά τα οποία ονειρευόμαστε τώρα μέσα στο χειμώνα, στο καταχείμωνο. Τώρα η φύση παίρνει μία ανάσα και μία παγωμένη ανάσα από αυτές που βγάζεις ρε παιδί μου αέρα, βλέπεις τον αέρα που τον εκπνέεις. Παίρνει μια ανάσα και ηρεμεί και κινείται αργά. Να κάνουμε την αυτοκριτική μας, να δούμε τι κάναμε σωστά και τι κάναμε λάθος, να δούμε τι θέλουμε να κάνουμε από εδώ και πέρα, αλλά να μην τρελαθούμε γιατί δεν γίνεται αυτό που θέλουμε τώρα, σήμερα, αύριο. Να πάρουμε μια βαθιά ανάσα, να ξεκουραστούμε, να πούμε στο σώμα μας, να τον αγκαλιάσουμε και να το πούμε όλα καλά, ό,τι έκανες. Παιδιά, ό,τι κάναμε. Τέλος. Δεν γίνεται να κλαίμε πάνω από χυμένο γάλα. Δεν γίνεται να λέμε γιατί. Δεν υπάρχει το γιατί, θα σου απαντήσει κανείς, δεν απαντάει κανείς. Το μόνο που μπορεί να σε ηρεμήσει, εμένα αυτό τουλάχιστον με ηρεμεί, είναι ότι όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Για κάποιο λόγο που δεν το ξέρουμε. Και όλα θα πάνε όπως πρέπει. Εμένα αυτές οι 2 φράσεις με βοηθούν πάρα πολύ. Τώρα, μπορεί να μην βοηθούν εσάς, εγώ σας λέω τη δική μου κατάσταση. Εμένα πάντα με βοηθάει η σκέψη ότι it's okay, όλα θα έρθουν στην ώρα τους, χαλάρωσε, δούλεψε σε αυτό που θέλεις
μην τρελαίνεσαι, μην το κυνηγάς σαν τρελός, ηρέμησε και θα έρθουν όλα όπως πρέπει, την ώρα που πρέπει. Μην τρελαίνεσαι. Δεν αξίζει. Δεν αξίζουν τα ψυχοσωματικά, δεν αξίζουν οι ξάχρυπνες νύχτες, δεν αξίζουν όλα αυτά. Όλα αυτά είναι πραγματικά, είναι σημάδια, είναι προϊόντα του καπιταλισμού. Δεν αξίζουν καθόλου. Γιατί στο τέλος δεν θα μείνει τίποτα από όλα αυτά. Θα μείνουν οι στιγμές που κρατήσαμε και που ζήσαμε με τους ανθρώπους μας, θα μείνει το έργο που αφήσαμε πίσω, που το κάναμε με αγάπη. Διαφορετικά δεν έχει τίποτα άλλο νόημα. Τώρα είναι η φάση της ζωής, της φύσης, που παίρνει το χρόνο της και από εδώ και πέρα σιγά σιγά θα κάνουμε δειλά βηματάκια προς το καλύτερο μέχρι να έρθει ο Μάρτιος που έρχεται και η αρινή σημερία, έρχεται το καλοκαίρι σιγά σιγά, έρχεται η άνοιξη, ανοίγει ο ουρανός, έρχεται ο ήλιος, φεύγουν τα σύννεφα, φεύγουν οι βροχές, φεύγει όλο αυτό και τότε θα ξεκινήσει πάλι η ζωή. Για αυτά τα θέματα έχω ξαναμιλήσει στο podcast μου, έχω ξαναμιλήσει τα πρώτα επεισόδια και γι' αυτό λόγο ήθελα να το επαναφέρω αυτό, γιατί είναι η κατάλληλη εποχή για να σας το πω αυτό. Δεν είναι τώρα η κατάλληλη εποχή για να κάνουμε ούτε vision board, ούτε να βάζουμε στόχους, ούτε να κάνουμε πράγματα τρομερά. Ναι, να έχουμε μια ιδέα του που θέλουμε να πάει η χρονιά και να την οργανώσουμε κάπως, γιατί όχι. Πάντα εγώ έχω τεράστιο motivation, τεράστιο κίνητρο. Με το που περνάει η χρονιά, εκεί στην αλλαγή της χρονιάς, έχω τεράστιο κίνητρο να αλλάξω τη ζωή μου. Το θέμα ποιο είναι? Ότι τώρα δεν είναι η εποχή για να αλλάξουμε τη ζωή μας, είναι η εποχή για να συνειδητοποιήσουμε τη ζωή μας, να την δεχτούμε, να την αγκαλιάσουμε και να την αλλάξουμε το Μάρτιο και μετά. Που θα έχει ανοίξει ο ουρανός, θα έχει ανοίξει ο καιρός και η ζωή θα είναι έτοιμη να μας υποδεχτεί και θα είναι έτοιμη να μας δει, να τρέχουμε και να κάνουμε πράγματα, να βγαίνουμε έξω στον κόσμο. Τώρα θέλουμε μέσα στο σπίτι. Γι' αυτό μην τρελαίνεστε. Ψάξτε το κιόλας. Αν πατήσετε ξέρω εγώ στο Google αν είναι σωστό, αν είναι καλό να βάζω στόχους τώρα κτλ. Θα δείτε ότι πάρα πολλά site, πάρα πολλοί άνθρωποι λένε αυτό. Ότι είναι καλύτερο να το κάνεις στην νεαρινή ησημερία και όχι στη χειμερινή ησημερία. Όχι τώρα που είναι κατά χείμωνο. Τώρα χρειαζόμαστε ένα διάλειμμα. Ξεκούραση. Εγώ πολλές φορές λέω στον εαυτό μου, ναι, ξεκουράστηκες αρκετά όμως. Έχεις παραξαπλώσει. Δηλαδή, πόσο ακόμα ξεκούραση? Τώρα πραγματικά δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Μετά τις γιορτές, να πεις ότι αλλάζω όλη τη ζωή μου τώρα, δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Θέλει το χρόνο της. Όλα θέλουν το χρόνο τους. Όλα. Πρέπει να πας για ύπνο για να σηκωθείς το πρωί. Πρέπει να ξεκουραστείς για να τρέξεις την επόμενη μέρα. Δεν μπορείς να τρέχεις συνέχεια και δεν μπορείς συνέχεια να λες στον εαυτό σου γιατί δεν το κάνεις αυτό, γιατί δεν βρήκες χρόνο για αυτό, γιατί. Εάν θέλεις να αλλάξεις πραγματικά τη ζωή σου, θα κάνεις ένα ωραίο πρόγραμμα, θα κάνεις μια ωραία οργάνωση σιγά σιγά με ρεαλιστικά βήματα και θα κάνεις αυτό που θέλεις. Λίγο, όχι μεγάλες αλλαγές από τη μια μέρα στην άλλη, γιατί αυτές οι αλλαγές πεθαίνουν την ώρα που πεθαίνει το παμίνι. Την ώρα που φεύγει το παμίνι, φεύγουν και αυτές οι αλλαγές και επιστρέφουμε στον παλιό μας εαυτό. Το θέμα είναι να κάνουμε μικρές αλλαγές καθημερινά για ένα μεγαλύτερο αποτέλεσμα και ένα αποτέλεσμα το οποίο θα μείνει στο χρόνο. Αυτά λοιπόν που λέτε από εμένα. Η χρονιά που πέρασε είχε τα πάνω της, είχε τα κάτω της, είχε τα πάντα. Συνέβησαν πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μου. Πάρα πολλά πράγματα. Δεν ξέρω καν από πού να το πιάσω. Και είμαι σίγουρος ότι συνέβη και στη ζωή σας. Ότι συνέβησαν πάρα πολλά και στη ζωή σας. Εύχομαι να είστε καλότυχοι. Εύχομαι να είστε ευλογημένοι και προστατευμένοι. Εύχομαι να είστε χαρούμενοι. Να έχετε αγάπη στη ζωή σας. Εύχομαι πραγματικά να έχετε υγεία, να έχετε λεφτά, να έχετε όλα αυτά τα οποία επιθυμείτε και υγεία πάνω απ' όλα. Και εύχομαι η χρονιά που θα έρθει, η οποία είναι παρεμπιπτόντως του αλόγου στην κινέζικη αστρολογία, είναι του αλόγου η χρονιά, ενώ το 2025 ήταν του φιδιού. Δηλαδή το 2025 μας συνέβησαν πράγματα ώστε εμείς να τα αφήσουμε πίσω. Να βγάλουμε το δέρμα μας, να το αφήσουμε πίσω, να αφήσουμε πίσω το οτιδήποτε δεν μας εξυπηρετεί. Αυτό είναι η χρονιά του φιδιού. Και η χρονιά του αλόγου είναι πάλι η αρχή. Είναι να καλπάσουμε. Είναι το να ξεκινήσουμε, να τρέξουμε, να κάνουμε πράγματα. Και επίσης νουμερολογικά αν το πάρεις, το 2025 είναι 2025, 2 και 2 και 5 κάνει 9.
Το 9 είναι η ολοκλήρωση ενός κύκλου, είναι ο τελευταίος αριθμός. Το 2026 κάνει 1 και είναι πάλι αρχή. Άρα πάρτε οτιδήποτε σας συνέβη αυτή τη χρονιά σαν το τέλος πολλών κύκλων που έπρεπε να κλείσουν, που έπρεπε να χωθούν στο σιτάρι, να το κλειδώσουμε αυτό το σιτάρι, να πετάξουμε το κλειδί και να φτιάξουμε ένα νέο έπιπλο. Αυτό είναι το 2026. Να φτιάξουμε ένα νέο έπιπλο, να φτιάξουμε ένα νέο κύκλο, μια νέα ζωή και να κάνουμε όλα αυτά τα οποία ονειρευόμαστε και αγαπάμε με ένα σταθερό πρόγραμμα, ένα οργανωμένο πλάνο, σιγά σιγά να πιάσουμε λίγο τα vibes αυτή τη στιγμή, λίγο την άβρα του πώς θέλουμε να είναι η χρονιά μας. Τώρα, στο Γενάρη μιλάω, να πιάσουμε λίγο το πώς θέλουμε να κάνουμε τα πράγματα που θέλουμε να κάνουμε στη ζωή μας αυτή τη χρονιά και σιγά σιγά να τα πλανάρουμε ώστε το Μάρτιο να ξεκινήσουμε τη ζωή μας δυναμικά. Αυτά λοιπόν από μένα. Σας στέλνω πάρα πολλά φιλάκια. Τα λέμε την άλλη εβδομάδα με νέο επεισόδιο και εύχομαι να είστε καλά. Πάμε να ζήσουμε μια υπέροχη χρονιά, παρέα και εύχομαι να κάνουμε όλα μας τα όνειρα πραγματικότητα. Πολύ νερά η δόσκονη. Φιλιά πολλά.